Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Super B και περνάμε στην πολιτική. Έχω κοντά μου τον κύριο Γιώργο Κλειδέρη, είναι ο πρόεδρος του κινήματος Εθνικολαϊκής Συσπήρωσης. Ένα κίνημα, καλησπέρα κύριε Κλειδέρη. Μ' ακούτε κύριε Κλειδέρη? Ναι, ναι. Να είστε καλά, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, καλησπέρα σας στους τηλεθεατάς. Να είστε καλά. Είστε πρόεδρος του κινήματος Εθνικολαϊκής Συσπήρωσης, ένα κίνημα το οποίο δημιουργήθηκε στις 25 Μαρτίου του 2014, ωστόσο δεν κατήλθατε στις ευρωεκλογές που προσφάτως διενεργήθησαν. Με εντυπωσίασε γιατί είχαμε μάθει προμηνώς ότι ακόμα και γραφεία ανοίξατε στην Πάτρα, δραστηριοποιείστε γενικά ανά την επικράτεια και πίστεψα ότι θα κατέλθετε και στις ευρωεκλογές. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει αυτός ο συντονισμός και θα μιλήσουμε για αυτό το κίνημα Εθνικολαϊκής Συσπήρωσης που δημιουργήσατε. Γιατί δεν κατήλθατε αρχικά, για πείτε μου. Κοιτάξτε, εμείς δεν κατεβήκαμε στις ευρωεκλογές διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, που έχει βαρύτατη ευθύνη για την καταστροφή την οποία έχει υποστεί η χώρα μας, αλήθεια είναι αυτή, έχει βαρύτατες ευθύνες και δεν κατεβήκαμε σε ένδειξη αποδοκιμασίας και διαμαρτυρίας για τη συνεχιζόμενη δολοφονική τακτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε ποια θα είναι η τακτική μας και η στρατηγική σε ό,τι αφορά τις σχέσεις μας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα τα πούμε όλα τώρα, κύριε Κλειδέρη, έτσι κωδικοποιημένα. Όχι, μα δεν είναι. Είναι υποχρέωσή μας να δίδουμε βήμα, από ό,τι είδατε, σε όλους τους φορείς, σε όλους τους πολιτικούς σχηματισμούς, για να κατανοεί αρχικώς ο τηλεθεατής τι πρεσβεύει ο καθής εξ αυτών και ταυτόχρονα ποιο είναι κυρίως το ιδεολογικό πολιτικό του υπόβαθρο. Εσείς. Είναι ευρέως γνωστό ότι ήσασταν με τον Γιώργο Καρατζαφέρη με το Λάος. Έτσι δεν είναι, ή κάνω λάθος? Καθόλου λάθος. Έτσι. Και μάλιστα σας θεωρούσαν από τα πρωτοκλασάτα του στελέχη, σε πολλές εκλογικές αναμετρήσεις είχατε πρωταγωνιστικό ρόλο και μάλιστα ως κεντρικός άξονας στο πολιτικό του γραφείο, δηλαδή σχεδιάζατε το οργανόγραμμα για τις εκλογές κτλ. Υπάρχει μια απόσχηση, φύγατε. Γιατί φύγατε και τι είναι αυτό που δημιουργήσατε ως διαφορετικό, ας πούμε, κίνημα από αυτό του Καρατζαφέρη? Κοιτάξτε, ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός έγινε με μια προοπτική για ρήξη και ανατροπή του πολιτικού συστήματος. Ναι. Στην πιο κρίσιμη στιγμή που σχημάτισε κυβέρνηση ο Γεώργιος Παπανδρέου, ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, ο πρόεδρος του, απεφάσισε να στηρίξει την κυβέρνηση του Γεωργίου Παπανδρέου. Πάρα πολλοί είμαστε αντίθετοι. Καταρχάς ήταν τελείως έξω αυτή η απόφαση και η τακτική από τη φιλοσοφία και τη στρατηγική του κόμματος. Πώς είναι δυνατόν ακόμα που διετείνεται και ισχυριζόταν ότι θα κάνει ρήξη και ανατροπή σε όλο αυτό το πολιτικό σύστημα, να έρχεται και να στηρίζει στην κρισιμότερη στιγμή τη δολοφονία του έθνους. Γιατί περί δολοφονία του πατρίδος, του λαού και του έθνους. Δεν στήριξε απλώς, συμμετείχε. Συμμετείχε αυτό. Ψυχήτε και σώματι, δηλαδή συγκυβέρνησε κατ' ουσίαν με Πασόκ και Νέα Δημοκρατία. Σε μια στιγμή, επειδή έχω μια πορεία αρκετών δεκαετιών στα κοινά, οφείλω να πω την αλήθεια. Και πάντοτε θα λέω την αλήθεια. Είχατε πέραν της πολιτικής σας καριέρας, κύριε Κλειδέρη, πρέπει να πούμε και στο ευρύ κοινό, έχετε και τον τίτλο του στρατηγού. Δηλαδή προέρχεστε από τον ελληνικό στρατό και μάλιστα με υψηλότατο. Ναι, από την αστυνομία και με υψηλότατο, ας πούμε, τίτλο και αξίωμα. Ναι. Λέω λοιπόν ότι εκείνη την εποχή, εάν ερθυμίστε, ο Σαμαράς ήταν αντιμνημονιακός και η Νέα Δημοκρατία. Αλήθεια είναι. Ζάπιο 1, Ζάπιο 2. Θυμάστε. Όχι το Ζάπιο, τότε το 10. Μα και μετά το διατύπωσε με ποικίλους τρόπους ο συμπεντός πρωθυπουργός. Ναι. Λοιπόν, αυτή την εποχή, την κρίσιμη εποχή,
υπήρχαν βουλευτές μέσα στο ΠΑΣΟΚ που δεν θα ψηφίζανε μνημόνιο. Αυτή την εποχή που υπήρχαν κάποιοι βουλευτές που αντιτίθετο στην ψήφιση του μνημονίου, έρχεται λοιπόν ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, κυρίως για του Πρόεδρου, να πει ότι εγώ θα ψηφίσω μνημόνιο, ο κύριος Καρατζαφέρης να ψηφίσει μνημόνιο. Έπαθε πάντως πανολεθρία ο κύριος Καρατζαφέρης στην Εκλιδέρη. Δηλαδή του φύγαν όλα τα πρωτοκλασσάτα στελέχη μεταξύ αυτών και εσείς. Εσείς δημιουργήσατε το κίνημα εθνικό. Έχει κάποια χρονική σημασία να πω δύο πράγματα. Πείτε. Λοιπόν, κωδικοποιημένα μόνο, κύριε Εκλιδέρη. Λέω λοιπόν ότι τότε, εάν χάραμε ένα αντιμνημονιακό μέτωπο που το ήθελε τότε ο Σαμαράς, ο οποίος υπέστη μετά οβιδιακές μεταλλάξεις, αυτό θα μας το πει ο ίδιος γιατί τις υπέστη, θα μπορούσαμε να έχουμε μετριάσει τις επιπτώσεις. Μπροστά σε αυτή την κατάσταση και στην απόφαση που πήρε ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, εγώ μειοψήφισα σαν μέλος του εκτελεστικού γραφείου, σαν γραμματέας του οργανωτικού, σαν πρόεδρος του Συμβουλίου των Αρίστων, σαν εκλεγμένο μέλος της Κεντρικής Επιτροπής, διαφώνησα και απεχώρησα και με ακολούθησαν και άλλα στελέχη. Μάλιστα. Τώρα όμως, πάμε τώρα, γιατί στο τώρα ο Καρατζαφέρης από όταν συμμετείχε στην κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ Νέας Δημοκρατίας και εντεύθεν, έπαθε καταστροφή μεγάλη. Βορίδης, Γεωργιάδης του φύγαν και πήγαν στον Σαμαρά και στη Νέα Δημοκρατία. Εσείς που επίσης λογίζεστε ως πρωτοκλασσάτος τέλεχος του τότε Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, ήδη δημιουργήσατε το κίνημα εθνικολαϊκής συσπήρωσης. Πείτε μου για αυτό που μέλετε να εγκαινιάσει και γραφεία στις 25 Ιουνίου, αν 25, ναι, το θυμάμαι καλά. Πείτε μου όμως τι πρεσβεύετε ακριβώς. Ναι, μεν προέρχεστε από το λαός, οπότε όλοι αντιλαμβάνονται σε ποιον ιδεολογικό πολιτικό χώρο βρίσκεστε, αλλά ποια είναι η ειδοποιώς διαφορά, τι είναι αυτό το κίνημα που δημιουργήσατε? Το δημιουργείτε για να κατέβετε στις επικείμενες βουλευτικές, όποτε και αν γίνουν αυτές. Πολλοί λέγουν τον Νοέμβρη, άλλοι τον Φεβρουάρη του 2015. Θα κατέλθετε, υπάρχει αυτός ο στόχος, ή είναι ένα κίνημα, έτσι πώς να το πούμε, προς συναντήσεις, συζητήσεις, προβληματισμού κίνημα? Για πείτε μου. Λοιπόν, η αλήθεια απεχθάνεται την καθυστέρηση. Τα 35 τελευταία χρόνια, από τη δεκαετία του 80, η αλήθεια στραγγαλίζεται, και όχι μόνο στραγγαλίζεται, παραμορφώνεται, αλλά και καταδιώκεται, για να φτάσουμε στο σημείο να θεωρείται έγκλημα η καταγγελία εγκληματικών πράξεων. Η μεταπολίτευση κινήθηκε προς μια κατεύθυνση συστηματοποίησης, και αυτό το ακούτε από υπεύθυνα χείλη, ναι, γιατί τότε ήμουνα και υπαστής του Υπουργού Δημοσίας Τάξεως και σύνδεσμος Υπουργείου Δημοσίας Τάξεως ΚΙΠ και Πρωθυπουργού. Ναι, ήταν μια θέση που ξέρετε και πολλά, ναι, πολλά από τα μυστικά του κράτους τότε. Τα λέω, ναι, από υπεύθυνα χείλη, άρα κινήθηκαν λοιπόν ομόρροπα και Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ. Οι διατυπώσεις τους, οι διαφορές τους ήταν επικοινωνιακού χαρακτήρα. Αλήθεια είναι αυτό, και έχει καταγραφεί έτσι και αλλιώς, και γι' αυτό και συνδυάστηκαν. Και το αποτέλεσμα, τώρα και είναι... και το αποτέλεσμα το λέει που κόλλησαν, λέω εγώ, σαν τις άπιες ταφίδες. Ναι. Λοιπόν, κινήθηκαν προς την κατεύθυνση συστηματοποίησης του οργανωμένου εγκλήματος, της διαπλοκής και της διαφθοράς. Με στόχο τι? Να εξυπηρετήσουν την επερχόμενη ενόψη της πτώσης του υπαρκτού σοσιαλισμού, την επερχόμενη παγκοσμιοποίηση. Η παγκοσμιοποίηση, αυτή η πλανητική επιδημία όπως την ονομάζω, δεν είναι πρόκειτο για ένα σύστημα πολιτικό με ιδεολογία. Πρόκειτο για ένα σύστημα διακυβέρνησης, απάνθρωπο σύστημα διακυβέρνησης, ναι, που θεοποίησε το κέρδος, το αντιπάσης θυσίας. Είναι γνωστά αυτά, κύριε Κλιδέρη, επειδή είναι δελτίο ειδήσεων. Πείτε μου κωδικοποιημένα, λοιπόν, τι επακριβώς πρεσβεύετε, ποιος είναι ο στόχος σας και αν θα κατέλθετε στις επόμενες βουλευτικές. Δύο πράγματα, γιατί εγκαινιάζεται η γραφεία στην Πάτρα, να ξέρει ο κόσμος τι είστε επακριβώς. Με μία φράση μπορείτε να μου το πείτε, είστε πολύπειρος και στην πολιτική και γενικότερα. Εμείς, λοιπόν, είμαστε ένα κίνημα πρωτότυπο. Ναι. Δημιουργείται έξω από όλο το πολιτικό τόξο, κάνουμε πορεία προς το λαό, ενημερώνουμε το λαό,
λέμε στο λαό τι πρεσβεύουμε, ποιο είναι το πρόγραμμά μας. Ιδεολογικά πού θα το βάζατε, θέτατε αυτό ένα πατριωτικό κοινωνικό κίνημα. Όταν μια χώρα βρίσκεται κάτω από την κυδαιμονία της διαπλοκής, βρίσκεται σε κατοχή, έχει παραδώσει την εθνική της κυριαρχία. Είστε ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Υπέρ? Με την Ευρωπαϊκή Ένωση θα πάμε σε πορεία σύγκρουσης. Ενάντια λοιπόν, να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε πορεία σύγκρουσης, προσέξτε. Άλλο συγκρούομαι και που η σύγκρουση μπορεί να είναι μια σκληρή μορφή διαπραγμάτευσης και άλλο να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πείτε μου ξεκάθαρα, κύριε Κλιδέρη, είστε υπέρ στο να μείνουμε μέσα ή έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Καταρχάς, σε 10 χρόνια δεν υπάρχει Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Λοιπόν, επομένως, εμείς θα είμαστε Είστε υπέρ του ευρώ ή υπέρ της δραχμής, να το πω με διαφορά? Το ευρώ, η δραχμή είναι ένα ψευτοδίλημμα. Επομένως δεν μπορεί να αντίθεται στο λαό και να τον τρομοκρατούμε. Θα κατέλθετε στις επόμενες βουλευτικές? Ναι. Ότι θα επαναδιαπραγματευτούμε όλες τις συμβάσεις που ισχύουν. Καταρχάς θα επανέλθουμε στην αυτοδύναμη δημιουργία και μεγέρθηση στον πρωτογενή δηλαδή τομέα. Άρα από αυτά που μου λέτε θα ακυρώσουμε όλες τις ποσοστώσεις, διότι δεν μπορεί σήμερα η Ολλανδία να έχει ένα παράδειγμα 1.600.000 αγελάδες, όταν είχε 300.000 αγελάδες όταν μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς είχαμε 450.000 και από στόματος των αγελοδοτρόφων στη Βορείου Ελλάδα να λένε ότι σήμερα έχουμε 85.000. Αυτή λοιπόν είναι μια... Άρα σκληρή διαπραγμάτευση πρεσβεύει το κόμμα σας με τους δανειστές μας και κατ' επέκταση με την Ευρωπαϊκή. Σε πορεία σύγκρουσης, άσκηση βέτο, προσφυγή στα διεθνή δικαστήρια. Ωραία. Άρα θα κατέλθετε στις επόμενες βουλευτικές εκλογές? Στις εθνικές εκλογές δεν κατεβήκαμε. Όχι, δεν λέω για τις ευρωεκλογές. Δεν κατεβήκατε στις ευρωεκλογές. Τώρα που έρχονται όσον ούπο θα κατεβείτε. Άρα γι' αυτό ανοίγετε γραφεία και στην Πάτρα, επαναλαμβάνω, τώρα περί τα τέλη του μήνα θα τα εγκαινιάσετε. Θα ανοίγουμε γραφεία σχεδόν σε όλη την Ελλάδα. Έτσι. Άρα κύριε Κλιδέρη, κλείνοντας, ποια είναι η αίσθησή σας? Βρίσκει ανταπόκριση το κίνημα που δημιουργήσατε προσφάτως πριν 3 μήνες κατ' ουσίαν στην περιοχή μας? Έτσι, μια και το έχετε ξεκινήσει, βρήκατε γραφεία, βρήκατε κάποιους ανθρώπους. Πώς βλέπετε την ανταπόκριση του κόσμου? Η Αχαΐα, όπως και η υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά θα οφείλω να δώσω σε ό,τι αφορά το κίνημά σας, στην Αχαΐα, διότι έχουμε υπερβεί τα 150 ιδρυτικά μέλη. Έτσι, και από ό,τι προηγουμένως τα είπε και πολύ γλαφυρά και ο κύριος Σπυρόπουλος, πρέπει να γνωρίζετε ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε πλήρη οικοπεδοποίηση, σε πλήρη αλωτρίωση και επομένως δεν μπορεί να ανακάμψει με όλο αυτό το πολιτικό τόξο το οποίο σήμερα είναι σαφές αυτό που λέτε. Άρα... είτε με τη μορφή Νέας Δημοκρατίας, Πασόκ και κάποιων συνοδοιπόρων, αλλά και όλων των άλλων που συνοδοιπορούν και έχουν τις αμαρτίες τους, διότι το έχουν υπηρετήσει επί δεκαετίες αυτό το πολιτικό σύστημα. Κύριε Κλιδέρη, ναι. Η χώρα έχει 2 εχθρούς. Μπροστά είναι οι πολιτικοί και πίσω είναι οι δανειστές. Εάν δεν απαλλαγούμε από αυτούς τους 2 εχθρούς, όχι μόνο θα κλείσουν οι 9.000 επιχειρήσεις που είπε ο κύριος Σπυρόπουλος προηγουμένως, θα κλείσουν και περισσότερες. Όχι, η σύνταξη θα έρθει στα 360 και αυτή δεν θα είναι εγγυημένη. Αυτά είναι υπογεγραμμένα, θα έχουν όλα, τα περιέχει όλα. Τα είπαμε αυτά. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Να γνωρίζει ότι αυτά με αυτούς θα πραγματοποιηθούν. Κύριε Κλιδέρη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε έτσι κι αλλιώς καθοδόν. Μένουμε ότι δημιουργείται γραφεία στην Πάτρα, όσον όποτε εγκαινιάζεται, 150 μέλη το κίνημα εθνικολαϊκής συσπήρωσης. Καλή προσπάθεια. Εντάξει, θα τα πούμε όλα τα άλλα καθοδόν, κύριε Κλιδέρη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστήσω για το πρόγραμμά μας. Έχουμε χρόνο, τελειώνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.